Καλησπέρα παιδιά, Σάμο εδώ και σήμερα παίζουμε GTA V Online μαζί με το βλάκα το Θανάση. Έχεις... Πλάκα κάνεις! Έχεις αυτό το αμάξι. Ναι, έχω αυτό το αμάξι, βλάκα. Σου είπα σε 3 θα ξεκινήσει με record. Δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε τη Retrieve Tornado. Πάμε. Ωραία φίλε, θα πεθάνουμε Άμα σήμερα. ακούγομαι κάπως περίεργα, μην παρεξηγείτε. Πριν με παρεξηγείτε, έτρωγα φυσικό βούτυρο πριν. Ναι, σηκώθηκε έτσι άκυρα και πήγε να φάει φυσικό βούτυρο. Ο βλάκας. Ω, τι είναι βλάκα. Έχεις Το ζώο. Έχεις κάποιο πρόβλημα με το φυσικό βούτυρο? Πολλά προβλήματα με το φυσικό βούτυρο. Φυσικό βούτυρο άρμη θα φτιάξω τώρα. Είναι φω... Είναι ηλίθιος υποθέτω. Δες λίγο, ο στόχος κινείται. Ναι. Oh. Και έπρεπε να μπούμε και οι δύο σε ένα. Πέτα λίγο το αμάξι που έχεις αυτή τη στιγμή. Τι λες, ρε? Αυτή τη στιγμή, πέτα το. Πέτα το. Πρόσφερες αμάξι μου ρε γελίε. Βγαίνω το... Ωραία φίλε. Βγαίνω. Όχι, βγαίνω. Εντάξει, πάμε παίξουμε ρε. Μπες για να μπορούμε να έχουμε ένα τα... Άντε, Yes. επειδή θα κλαις δεν θέλω. Πού είσαι? Α, σε έχασα. Μα να τι σαμπούτσο, χάνονται το αυτοκίνητο. Έλα τώρα! Όχι. Μπες. Μπες. Κόψε το live μου, ηλίθιε, κόψε. Είσαι σίγουρος ότι θα κάνεις αυτό που κάνεις τώρα? Είσαι Όχι. σίγουρος? Δεν σε πετάξω ένα στίχο Προχώρα. για να πεθάνω και να χάσουμε. Έχουμε μία ζωή, πάμε. Έχουμε μία διαθέσιμη ζωή. Βάλε μου το target, σε παρακαλώ. Άμα Καλέ Θανάση. Άμα θέλω. Πώς βάζουμε? Τα, όχι τα. Πώς ανοίγει το inventory? Με το αίμα. Ναι, να- Ίσως escape, άμα πατούσες και με βάζεις target. Σκάσε, έχει το σύντρε. Περίμενε. Ωραία φίλε. Ταραραραραρα. Ταραρα. Πάτα escape και βάλε μου target. Ω, εκεί είναι, εκεί είναι. Α, σοπάρει τέτοια φάση. Εκεί είναι, όχι δεν το είδα. Συγγνώμη κιόλας. Έχει το. Μαλάκα. Όπα, πώς είναι. Πρέπει να μπορώ να πατήσω R για focus. Ωραία, καλή φάση. Σύντρε, στην. Πατάμε αυτή τη γιαγιά. Πλάτς. Κάτσε, κάτσε να πετάξουμε sticky bomb στο αυτοκίνητο. Όχι ρε φλάκα. Γιατί? Πρέπει λίγο. Κάτσε λίγο, μη βγεις, θέλω να χαμηλώσω τη μουσική του παιχνιδιού. Αν πεθάνω, πέθανε. Σιγά να πεθάνεις. Τι φάση, oh shit. Σκάσε, μη μιλάς. Α, δεν ήταν αυτός, ο άλλος μπροστά ήταν. Α, φλωρέ. Κάτσε να βάλω first person. Ρε φίλε, βοήθα λίγο. Ποιος είναι αυτός? Πατ. Αυτός εδώ. Ναι. Κάτσε, ας- Λούστον λίγο. Δεν μπορώ, λούστον να μαλάκα. προσφέρεις. Δεν μπορώ, δεν Λοιπόν. έχω τοπικό πεδίο. Δεν μπορώ. Περίμενε λίγο, περίμενε, μισό λεπτό περίμενε. Τον πήρα. Α, ναι, πρέπει να πάρουμε το αμάξι. Κατέβα και πάρ' το αμάξι. Ναι, άσε με να κατέβω. Κατέβα ρε φλάκα, περίμενα να πέρασε και το αμάξι. Μαλάκα μου. Ηλίθιε, GTA V παίζεις. Πάμε, το έχουμε. Τι. Τι? Φύγε, πάρ' το αμάξι και φύγε. Κάτσε, Πάρ' το αμάξι και Πώς τρέχα. αλλάζουμε όπλο? Θα μας σχέσει ο άλλος. Πώς αλλάζουμε όπλο? Με τη ροδέλα ίσως. Με το tab. Μάλιστα. Δεν νιώθω. Έλα, σε καλύπτω, εσύ απλά τρέχα. Οκ. Έφυγες μπροστά, εντάξει, έφυγες μπροστά. Ναι ρε, είμαι επαγγελματίας εγώ GTA. Θα σε έλεγα άμα δεν υπήρχα εγώ. Στο GTA 5 παίζω 75 χρόνια. Ενώ έχει βγει μόνο 5 χρόνια. Ήμουνα πιο πριν εδώ. Τη γενιά σας δεν την ξέρω. Εντάξει, ωραία. Σε έχω αφήσει να πάρεις λίγο ένα πεδίο. Τώρα Λοιπόν, αρχίζω και τρέχω. απόψεις για Halo 5. Halo 5, πώς λέγεται αυτό? Είναι τέλειο. Απλά. Ναι. Έπαιξα με τον αδερφό μου το 4 και απλά είναι τέλειο. Είχα το 1, το 2 και το 3. Βασικά το 1 ήταν ωραίο. Είναι Το τέλειο. 2 Κάτσε, δεν ρε, είναι exclusive για Xbox. Είχες Xbox. όχι, υπολογιστή. Πώς το έπαιζε το. Δεν ξέρω, βασικά δεν έπαιζε το δικό μου PC. Το έχει ένας φίλος μου. Τώρα δεν νομίζω να μένει Λαμία, μένει καμένα βούλα. Και παίζαμε από εκεί. Καμένα φούρλα, μια φορά Ναι. είχα πάει εκεί. Κοντά στη Ωραία. Λάρνια. Εντάξει, είμαι εγώ. Καταρχάς, εγώ είμαι υπεύθυνος που Θα παίξουμε ανέβηκα ένα, αυτή τη στιγμή ακόμα. level. Θα παίξουμε ένα ακόμα. Ναι, προλαβαίνουμε νομίζω. Πόση ώρα κάνουμε record? Αρπέλ, δεν ξέρω. Το κόψω εδώ. Γιόλο, αέρα Το κόψω πατέρα. εδώ. Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο. Όχι, έλα τώρα. Ένα ακόμη θα. Όχι, ρε, δεν το κλείνω το βίντεο. Ένα pause θα το κάνω έτσι. Τα λέμε. Έλα, εντάξει. Mission, όχι. Όχι, Ναι, mission θα παίξουμε. όχι double versus mission, δεν μπορώ έτσι.
Τι θα παίξουμε? Δεν με έρθει. Έλα. Έτσι όπως παίξαμε μαζί, να είμαστε μαζί. Γιατί θα χάσουν σίγουρα. Double Vision. Όπα. Μην κάνεις μια μαλακή ψηφί. Κάντε, πάμε free mode. Λοιπόν, παιδιά, όταν θα μπούμε θα τα δούμε. Οκ. Τα Το λέμε κόβουμε εδώ Τα οπότε. κόβουμε εδώ, οπότε bye. Τσάου τσάου. Free mode. Πες Πες να ακούσεις τσάου τσάου. Τσάου τσάου. Τσάου τσάου. Και επιστρέψαμε σε ένα ακόμη mission. Μαλάκα, ένα Όπως λεπτό, σας ένα λεπτό. υποσχεθήκαμε. Είμαστε εδώ μαζί με αυτό το βλάκα. Δεν Να το παίξουμε έχω- δεν έχω- ένα ακόμη mission. Back. Το άρχισες. Ναι, έκανα ολόκληρη εισαγωγή. Δεν το άρχισες. Όχι το βίντεο λέω, το game. Όχι, ρε, εσύ, το ξεκινάω έτσι. Ναι, Ξεκινάω. ξεκίνησε το. Play launching game, launching season και πάμε. Ωραία. Και είμαστε πάλι πίσω για τη συνέχεια του βίντεο. Oh. Και παίζουμε ένα ακόμα από τον Lucky Gerald. Πώς λέγεται αυτός? Φλόρ. Ναι, ήρθα. Πού είσαι? Α, Εδώ. πάρε το αυτοκίνητο σου. Το μίζερο αυτοκίνητο σου. Μίζερο, τι είπες για το αυτοκίνητό μου? Σκάσε ρε Φλόρ, μην μιλάς. Πω ρε φίλε, είναι ό,τι να είναι. Σοβαρά δεν μπορώ. Εγώ. Ναι, είσαι ό,τι να είναι. Είσαι ό,τι να είναι. Θα το πω μπροστά στο βίντεο, θα το πω μπροστά παντού. Κάποιος. Ψήνεις να πάμε από εδώ, ψήνεις να πάμε από εδώ. Δεν ξέρω τι έχει, αλλά πάμε. Πάμε. Όπα, με έβγαλε κατευθείαν. Κινείται ο στόχος. Κινείται ο στόχος. Όχι ρε, είναι μεθ. Α, Θα με. πάμε εκεί και θα το. Λοιπόν, ξέρεις τι, κατέβα από εκείνο το φλόρικα μάξι σου Δεν γάμισου. και μπες στο γρήγορο δικό μου να φτάσουμε κάποτε και να μου βάζει και ένα target. Πάμε μια Αλλιώς φορά. θα πάω μόνος μου και θα το τελειώσω μόνος μου. Ήρεμα. Γρήγορα. Βγες. Όχι. Ωραία. Μου αρέσει το κίνημα. Λοιπόν, θα πάω κατευθείαν μόνος μου. Άντε πάει. Ωραία. Λοιπόν, Μια κόντρα. μη με προκαλείς σε race τώρα, δηλαδή δεν θες πραγματικά. Καλά, ήρεμα. Παίξαμε και την πρώτη θα ξεφτύλαγε. Τι κάνεις? Θες να παίξουμε έτσι? Μετά, πάμε ένα race μετά, ένα βιντεάκι έτσι δημόσιο. Όχι. Ένα δημόσιο, ένα V1. Αυτό είναι το race. Όχι παίζουμε. έτσι. Να έχουμε έτσι. Τι, Το δικό σου είναι. Τι? Το δικό σου τι, είναι. που παίξαμε την τελευταία φορά που είχαμε παίξει off camera. Το δικό σου είναι sport και εμένα είναι μάσκι. Και λογικό να κερδίσεις. Ναι. Θα το παίξουμε δικό ένα μου ακόμα μετά, αρχιδάκι. sport. Άσε μας. Δημόσιο race, σε προκαλώ. Όχι. Άμα δεν το δεχτείς της Φλόρας. Και θα πρέπει να Είμαι- σταματήσεις στο YouTube. Και θα πρέπει να σταματήσω και το YouTube. Πρέπει, ναι. Άμα χάσω. Όχι, άμα δεν παίξεις. Α, καλά, τι θα παίξουμε ένα δημόσιο race. Όχι, Αφού τόσο πολύ θες. θα κλείσουμε το βιντεάκι και μετά, Ναι. και μετά θα το παίξουμε αυτό. Off camera. Όχι, on camera και θα το δημοσιεύσουμε Α, και οι εν δύο τω την ίδια μεταξύ, στιγμή. σε αυτό το βίντεο που κάνω τώρα παίζει να μην ακούγεσαι εσύ γιατί είναι λίγο ό,τι να είναι το fraps. Και κάτι άλλο. Κάτι Οφ. άλλο. Το μόνο πράγμα που θα μπορούμε να επεξεργαστούμε στο βίντεο το συγκεκριμένο θα είναι μόνο το να βάλουμε intro, κόλλησε το game και πουτσα. Όχι, εντάξει. Πού, στο race που θα παίξουμε. Όχι, ναι. Το μόνο edit που θα κάνεις είναι να βάλεις intro, outro, δεν ξέρω και τι άλλο θες. Μόνο αυτό. Α, τόσο καλά. Δεν μπορείς να το πάρεις. 3 λεπτά θα είναι. Καλά. Να σε ρεζιλεύσω μπροστά στο κοινό σου. Ποιο. Στο κοινό σου. Α, τόσο καλά. Τι έκανες ρε βλάκα. Έπρεπε. Μετά από 5 ώρες που είχα στήσει ολόκληρο το έτσι. Έχασες live. Λίγο πολύ. Όχι, armor έχασα. Είσαι βλάκας εσύ. Θα σε κάνω τώρα όλο ένα ντου. Με ρωτζί έτσι. Ωραία. Εντάξει. Θα γίνει πανικός. Ρίχνει έτσι όπως το ρίχνω. Δες με. Δεν θέλω. Αυτό είναι για τους φλόρους. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Ποιους τι. Για τους φλόρους. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Δες τα κάνω τώρα. Δες τα κάνω. Πάρε μάτι. Δεν παίρνω. Ρε μα, πυροτέχνη με ρίξες. Ποιος είσαι. Ωραία. Ούτε 3 μίλια δεν το ρίξες. Έβαλες και shotgun. Δεν είναι shotgun αυτό που έχω. Περίμενε να τσεκάρω. Για ρίξε μία. Α, όχι, εντάξει, δεν είναι shotgun. Είναι sniper. Χαίρομαι που τα πιάνεις έτσι. Ωραία. Δεν τσέκαρα, απλά από τον ήχο κατάλαβα και νόμιζα ότι είναι shotgun. Ωραία, εντάξει.
Εντάξει. Είναι ένας ακόμα, πρόσεχε με πεθάνεις. Δεν είμαι τόσο άχρηστος, ξέρεις. Ωραία. Όπα. Ψήσεις λίγο. Α, δεν είναι κανένας άλλος. Ωραία. Μπες μέσα. Δεν θέλω. Ωραία. Θα πάρω τη μηχανή. Είσαι σίγουρος? Κάποιος Άμα. χτυπάει την πόρτα. Τι πες? Κάποιος χτύπησε την πόρτα. Το Δεν μπορώ να κατάλαβα. βγω ρε μαλάκα. Όχι τη δικιά μου, πες. τη δικιά σου λέω. Ξέρω ρε. Μαλάκα είμαι άχρηστος, δεν μπορώ να βγω καλά κάτω όλα μόνος. Παιδιά μου. Τι όλα μόνος σου, εσύ έχεις το μεθ. Α, ναι, εγώ έχω το μεν. Ναι. Α, το ξέχασα. Έλα μπες την κάβαλα. Κι όμως όχι. Βγήκες. Όχι. Σε κάποιον ουμπέρα το αυτοκίνητο. Εντάξει, δεν θα μπες στο δικό σου. Δικό σου θα μπω. Επειδή είναι άρμα. Ναι, ακριβώς αυτό. Και όχι δεν το ζηλεύω. Όχι ρε μαλάκα, πήγα έπεσα. Και όχι δεν το ζηλεύω. Σκέφτεσαι τόσο άχρηστος. Πάτησα κατά λάθος save, ήθελα να πατήσω D. Και πούτσα. Μαλάκα είσαι νουμπάς, δεν ξέρεις να παίζεις όχι Minecraft. Πώς λέγεται? Minecraft όντως δεν ξέρω να παίζω. GTA λέγεται. Δεν ξέρω να παίζω GTA. Εσύ, ναι. Εγώ που έχω τερματίσει 3 φορές το Και τι πάει να πει αυτό? Και εγώ το έχω τερματίσει μετά από 3 story mode. από 5 μήνες. Τι πάει να πει αυτό? Τι έκανες? Εγώ είχα πορωθεί, έχω ρίξει υδρότα πάνω σε αυτό το παιχνίδι. Εγώ πάλι Και όχι. έρχεσαι εσύ να μου πεις ποιος, ο 29 level πόσα είσαι. Έπαιζα Minecraft τόσο καιρό. Θα μπορούσα άνετα. Ωραία. Θα μπορούσα άνετα να το είχα περάσει αρχιδικό σε καριολάκι. Άνετα. Ναι. Όχι. Εγώ δεν ξεπερνιέμαι τόσο άνετα. Είσαι σίγουρος? Εγώ είμαι Θες να εδώ κάτσω- πέρα. θες να κάτσω να το λιώσω? Να το λιώσεις. Όχι, άσε. Έχεις και σχολείο. Μην τα ξεχνάμε αυτά. Help deliver the meth. Εγώ προσπαθώ μαλάκα, τρακάρω συνέχεια. Φου είσαι άχρηστος ρε, τι τώρα. Δεν ξέρω. Δες το, έχει το αμάξι μου ρε φίλε. Έχει το αμάξι μου. Θέλω Και να- τρακάρει συνέχεια. Θέλω φίλε. να παίξω Minecraft. Με βλέπεις? Όχι. Βλέπεις, πού να με βλέπεις. Είμαι. Σε περιμένω. Yeah. Σκάσε ρε βλάκα, μην μιλάς. Ξέρω να Εγώ- παίζω. Τι ξέρεις? Να παίζω. Το μόνο πράγμα που ξέρεις να παίζεις είναι να... Δεν θέλω να πω τώρα, είναι και μικρά παιδιά. Βλέπω και μικρά παιδιά. Δεν κάνω τα μισό βίντεο τώρα. σου. Γιατί συνήθως οι viewers σου είναι από 5 έως 6. Οπότε βλέπουν μικρά παιδιά. Καλά, το εντάξει. βίντεο. Εγώ μισό. Τώρα θα μπουκάρουμε την κουρούμα. Όχι. Εγώ δεν βγαίνω. Όχο. Έχει και παρέα από πίσω. Εγώ δεν βγαίνω. Φύγες ρε βλάκα κι έλα. Δεν βγαίνω. Είναι χαζός ρε φίλε, είναι χαζός. Δεν βγαίνω. Είναι χαζός. Έλα εδώ. Πόσο ανάπηρος παίζει να είσαι, σοβαρά τώρα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βιντεάκι για σήμερα. Ποιο βιντεάκι για σήμερα ρε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βιντεάκι για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Είναι ένα βλάκα, share, σκάσε σταματήστε να το κάνω βλέπετε. outro, Α, ρε. subscribe τώρα. Δεν κάνω μισό να Τώρα, κάνω outro. τώρα. Λοιπόν, ένα like στείλτε μου στο Facebook και ένα subscribe το απαιτώ. Κάποιος με κάνει κλείσει στο Skype. Και ένα subscribe στο κανάλι του Σάμο. Ευχαριστώ. Bye. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Α, ναι, έλα, μίλα, ναι. Μόνο σε μένα. Ναι, Μόνο ναι. σε μένα, γιατί αυτός που είναι αυτή τη στιγμή στο βίντεο είναι βλάκας, χαζός. Και άντε μου πω. Έλα, ρε. Άντε μου πω. Άντε κάντε του και αυτό ένα subscribe να μην κλαίει. Θα βάλω το βιντεάκι, θα βάλω το... Έβαλα κι άλλο. Link στην περιγραφή. Θα βάλω το link στην περιγραφή. Ναι. Έτσι να πάει να πάτε να κάνετε ένα subscribe. Μπίτσι. Ναι. Και αυτά. Bye. Ciao. Ciao bitches. Πω, πω, μπράβο, αυτό. Ciao bitches. Ciao ciao ciao.